Εντάξει, τώρα είναι σίγουρο ότι ξεκίνησε. Εντάξει. Ένα μπράβο, ωραία είναι εδώ. Καλά, αυτό πρέπει να το βγάλω φωτογραφία, έτσι. Πάμε. Πάμε. Πρόσεχε μην ανοίξω το παράθυρο μόνο. Εγώ δεν το πειράζω καθόλου. Τα χέρια στο τιμόνι, έτσι, 9 και 4 σταθερά. Μόνο να πάνε να σταυρώσουν να αφήνεις το ένα χέρι. Συγγνώμη που σου λέω τώρα διάφορα, αλλά Καλά κάνεις. ποτέ έχουν πει και άλλοι και για αυτό τα λέω. Εδώ θα κρατάς το Apex μέσα. Έτσι. Και ανοίγεις οριακά τα χέρια. Με τρίτη, όχι δευτέρα, εδώ θα μπαίνεις με 2 χιλιόμετρα όταν σταθείς. Μετά τις 6 έχει γυροπήρες εδώ. Μετά τις 6 πηγαίνει καλά. Πιο αργά μπαίνεις εδώ. Μένεις πιο ανοιχτά. Πιο ανοιχτά, οκ. Ναι. Και κλείνεις σταδιακά εδώ. Σταδιακά κλείνεις και τώρα κάζει. Το έχει μάθει το μάτι. Ενώ μένεις ανοιχτά και κόβεις τώρα. Έτσι. Αυτός. Κρατάς εξωτερικά. Αυτός. Ενώ σταματάει το μάθε μια χαρά. Αλλά φοβάται να το τρέξει ταχύτητα. Αυτός. Και τώρα αφήνεις φρένο και κόπη. Όχι γκάζι ακόμα, είσαι νωρίς, πάτω. Μόλις πατήσεις Apex, πατάς γκάζι. Και μένεις λίγο πιο μέσα στο κόπη. Μια χαρά πάει, πολύ ωραία. Εδώ, έχεις αρκετά έξω, αργά φρένα, όχι τόσο νωρίς κόψιμο και κόβει. Αυτός. Τώρα κατέβασμα, πιο μπροστά λίγο κατέβασμα. Σταδιακά μέσα. Γκάζι. Τα χέρια φώτισαν λοιπόν είναι καλύτερα. Μένεις έξω, στεφ. Όχι τόσο νωρίς γκάζι, τώρα. Εντάξει. Τούτα. Πάει πολύ γαμάτα τα μάτια. Φρένο και μένεις λίγο πιο έξω, λίγο νωρίς. Εντάξει. Είσαι. Τώρα γκάζι. Αφήνεις φρένο, μπαίνεις. Άστο, όχι τόσο νωρίς γκάζι.
λίγο πιο αργά γκάζι και το φρένο πιο μαλακά του τα αφήνεις. Το αφήνεις το ξαναπατάς. Εδώ παίξεις λίγο ανοιχτά, ανοιχτά, πιο ανοιχτά μετά. Κατέβασμα και σταδιακό κλείσιμο στο άπεξ. Κλείσε και γκάζι, όλο το γκάζι. Κατέβασμα, ανοιχτός και κλείνεις. Όχι τόσο νωρίς γκάζι, κοίταξε μόνο. Στην έξοδο, αν φαίνεται να ψηφίσεις μέχρι το κέντρο. Πρέπει να μένεις λίγο ανοιχτός. Τώρα κατέβασμα, χωρίς γκάζι ακόμα. Τώρα, θα πεις και ανοίγει γκάζι. Αυτό. Μπορεί με τα αυτοκίνητα να μένει σταθερό όσο δηλαδή. Χώστο. Έφυγες, μην το κάνεις. Μόνιασε το πιο πολύ. Κρατάει καλά, δεν το φοβάσαι. Εδώ, τώρα κόβεις. Αυτός είσαι, τέλεια. Σταδιακό κόψιμο χωρίς γκάζι ακόμα. Έφυγες. Ωραία. Όταν κρατάς την γραμμή και σωστά είναι σταθερό να μάξει. Περνέεις, έφυγες μέσα το κύκλο. Αυτό είναι. Λίγο πιο αναγκάζει. Τέλειο. Εδώ δεν είναι πιο έξω μετά. Όχι τόσο νωρίς, έχεις νωρίς. Το κατέβασμα λίγο πριν. Το έχασα πριν. Χωρίς φρένο. Έχει πολύ περιθώριο ακόμα. Το βάζω. Και να μότα χρησιμοποιώ. Το φρένο. Αυτός. Τώρα κόβει. Ωραία. Όχι φρένο εδώ. Ωραία. Λίγο το χάσιμο στην αλλαγή. Στην αλλαγή έχασα. Αλλά ήταν καλά. Μπήκε σωστά τώρα. Έπρεπε όταν έπρεπε. Εδώ μπορείς να μείνει λίγο πόσο. Και τώρα δεν είναι σιγά. Αυτός είναι. Αλλά εκεί δεν μπορεί να βρει τρόπο. Εδώ. Τέλειο. Δεν θέλω να πάω εδώ. Θα με βγάλει έξω.
Κάτσε αριστερά τώρα για να κάνεις κουτά. Να περάσουν οι άλλοι. Έχει κανένα από πίσω. Μπράβο ρε, ωραία. Καθαρό είναι, δεν έρχεται κανένα. Είναι μια χαρά πάει τα μάξι. Δεν ξέρω τι λέει για τα φρένα, αλλά εγώ δεν βλέπω τίποτα. Τουλάχιστον δεν αισθάνομαι τίποτα. Οπτικά έχει θέμα βέβαια. Εδώ μπορείς να πεις και με τρίτη. Κρατημένη την αλλαγή με τρίτη. Ναι. Είναι, θα είναι κούφια. Χωρίς φρένο. Αλλά να μην κάνεις γκαζιές και φρεναρίσματα, θα το χάσει. Με πολύ σταθερό γκάζι, καταλαβες. Πάει μια χαρά, πραγματικά πάει μια χαρά. Με τον αέρα τι λέει τώρα. Νομίζω εγώ καλά είμαι. Εγώ καλά το νιώθω εσύ. Δεν με χάλασε κάτι. Ωραία. Δεν κέρδισε πολύ μάλλον από το πλάνο. Όχι. Εντάξει. Εγώ νομίζω ότι πάει τέλεια τα μάξι, να σου πω. Και το μοντέλο του ψηλά είναι πολύ καλό. Ακούγεται πολύ όμως. Ναι, ακούγεται, ναι. Εδώ δες, εδώ να κόψω έτσι. Εδώ πήγες πάλι νωρίς, εδώ θα πάρεις ότι θα μπαίνεις αργά. Και σιγά σιγά να το κλείνεις χωρίς φρένο όμως. Όπως είσαι με την φορά που έχεις και μετά το... Είδες άμα πατήσεις λίγο νωρίς τον γκάζι πως το τιμούρι. Τώρα πήγε λίγο πιο έξω, παίρνω και πώς μπορώ να πατήσεις πιο κοντά μαζί. Τέλεια, αλλαγή, σωστή τοποθέτηση, τέλεια, γκάζι. Λίγο φρένο, άφησε φρένο και γκάζι. Αυτό είναι, τέλεια, το παιδί. Έχεις περιθώρια πολλά ακόμα. Κοίτα εδώ γονάτισα. Άφησε φρένο, άφησε φρένο. Λίγο προχωρείς το γκάζι, το αφήνεις, να το ρωματίσεις πάνω από το μανά.